Γιώργο, καλώς μεσημέρι. Καλησπέρα Κώστα, καλησπέρα και από μένα. Καλησπέρα. Λοιπόν, έχεις δει ΠΑΟΚ, έχεις δει και Ολυμπιακό. Θέλω την άποψή σου για το τι παιχνίδι πιστεύεις ότι θα δούμε την Κυριακή το βράδυ στο Καραϊσκάκης. Κοίταξε, Κώστα, σίγουρα πάντα ένα παιχνίδι Ολυμπιακού ΠΑΟΚ κεντρίζει το ενδιαφέρον όλης της ποδοσφαιρικής φύλαθλος της Ελλάδος. Τη δεδομένη στιγμή και επειδή ο ΠΑΟΚ βρίσκεται στην κορυφή της βαθμολογίας, θεωρώ ότι αυτή τη στιγμή είναι σε πολύ καλύτερη κατάσταση, χωρίς αυτό να σημαίνει πολλά, γιατί και ο Ολυμπιακός θέλει να αποδείξει, παρά τα τεράστια προβλήματα που έχει αγωνιστικά, θέλει και να πλησιάσει την κορυφή, αλλά και θέλει να κερδίσει και το παιχνίδι. Νομίζω ότι θα γίνει ένα ανοιχτό παιχνίδι και από τις δύο ομάδες και από τις δύο πλευρές. Θα διεκδικήσουν και οι δύο ομάδες. Πρέπει, τουλάχιστον εγώ να μιλήσω για τη δική μας την ομάδα, για τον ΠΑΟΚ, πρέπει να πάει στο Καραϊσκάκη σε καμία περίπτωση ούτε να φοβηθεί ούτε να κλειστεί πίσω για να πάρει κάποιο αποτέλεσμα. Αυτό που πρέπει να έχει στο μυαλό του ο ΠΑΟΚ σαν ομάδα, σαν φιλοσοφία, είναι ότι πρέπει να πάει στο Καραϊσκάκη και να κερδίσει τον αγώνα. Και αυτό για να το κάνει πρέπει να επιδείξει χαρακτήρα, πρέπει να επιδείξουν αυτά τα παιδιά οι ποδοσφαιριστές πάθος, διάθεση. Είναι ένα ιδιαίτερο παιχνίδι και νομίζω ότι γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά ότι αυτά τα παιχνίδια θέλει συγκέντρωση, θέλει αγωνιστικότητα, θέλει τρέλα, θέλει πάθος, είναι παιχνίδι εκτός από βαθμολογικής σημασίας, είναι και ένα παιχνίδι γοήτρου για τον κόσμο, για την ιστορία, για τη φανέλα, για όλα αυτά εδώ. Γιώργο, να κάνουμε μία ερώτηση, γιατί είναι κάτι που συζητούσαμε τις τελευταίες ημέρες και πριν τη χθεσινή ανοιχτή προπόνηση και σήμερα το σχολιάσαμε λίγο μετά την όσα έγινε ουσιαστικά στο γήπεδο της Τούμπας. Επειδή εσύ μπορείς να μπεις καλύτερα από εμάς στα παπούτσια των ποδοσφαιριστών του ΠΑΟΚ, είναι θετικό αυτό που έχει συμβεί με την παρουσία του κόσμου, που σίγουρα έχει έτσι το πάρει ψυχολογικά την ομάδα και με αφορμή και αυτό το παιχνίδι που έρχεται ζητάει την νίκη, ή μπορεί να είναι αρνητικό γιατί μπορεί να επηρεάσει τη συγκέντρωσή της ή να την αγχώσει παραπάνω, να την πιέσει παραπάνω? Κοίταξε να δεις, υπάρχουν και τα θετικά και τα αρνητικά. Αρνητικό όχι στην πλευρά τη δική μας, στην πλευρά του ΠΑΟΚ δεν έχει κανένα αρνητικό. Γιατί σίγουρα εμψυχωθήκαν τα παιδιά, είδαν τον κόσμο, γιατί έχουμε να δούμε την Τούμπα με κόσμο πάρα πολλές αγωνιστικές, πραγματικά μας έλειψε πάρα πολύ. Όπως έχει λείψει πολύ και στον κόσμο, έχει λείψει το ίδιο και στους ποδοσφαιριστές. Νομίζω ήταν πολύ θετικό το ότι ο κόσμος και οι ποδοσφαιριστές γίνανε ένα εν ώψη αυτού του πολύ σημαντικού παιχνιδιού. Εγώ θα έλεγα ότι το μόνο αρνητικό από τη χθεσινή αυτή παρουσία της προπόνησης με κόσμο είναι από την άλλη πλευρά, ίσως είναι μάλλον από την άλλη πλευρά, γιατί ξέρεις, καμιά φορά όταν τους τσιγκλάς στον εγωισμό και το τέτοιο, καμιά φορά και εκείνοι αντιδράνε και μιλάω για την ομάδα του Ολυμπιακού, ίσως αντιδράσουν και αυτοί το πάνω λίγο πιο εγωιστικά και πιο τέτοιο. Αυτά είναι στα λόγια υποθετικά, όλα τα συζητάμε. Εγώ νομίζω ότι το μήνυμα που πήραν και οι ποδοσφαιριστές και ο κόσμος είναι ότι είναι ένα όλοι μαζί, είναι ότι η ομάδα χρειάζεται πολύ τη βοήθεια του κόσμου. Δυστυχώς μέχρι στιγμής μας έχει λείψει πάρα πολύ και έχει λείψει πολύ από την ομάδα και γνωρίζουμε και όλοι μας πόσο σημαντικός παράγοντας είναι ο κόσμος του ΠΑΟΚ στη βοήθεια της ομάδος. Από εκεί και πέρα νομίζω ότι τα μηνύματα τα ξέρουν οι ποδοσφαιριστές, ξέρουν ότι έχουν τη στιγμή του κόσμου, αν και μακριά από το γήπεδο, και νομίζω ότι αυτό το μήνυμα που πέρασε, ότι είμαστε ένα, είμαστε δίπλα σας, πάτε στο Καραϊσκάκη για να κερδίσετε τον Ολυμπιακό. Μάλιστα. Να πάμε να κάνουμε μια προσπάθεια έτσι να ρίξουμε λίγο τα πιο αγωνιστικά ζητήματα, γιατί νομίζω ότι πάλι θα μας βοηθήσει πάρα πολύ. Επειδή είπες και πριν στο πρώτο σχόλιο σου ότι ο ΠΑΟΚ θα πρέπει να πάει πολύ δυναμικά σε αυτό το παιχνίδι και να μην το φοβηθεί. Δηλαδή να πάει για να κερδίσει. Πώς πιστεύεις ότι είναι ο καλύτερος τρόπος για να προσεγγίσει η ομάδα με βάση και τη σκέψη που μπορεί να κάνει ο προπονητής αυτή την αναμέτρηση? Δηλαδή, για να γίνω πιο συγκεκριμένος, έχουμε σχολιάσει πολύ αυτές τις μέρες το μήπως ο ΠΑΟΚ θα έπρεπε να κάνει ένα τρίκ, ένα πείραμα και να μην χρησιμοποιήσει τον Πρίγιοβιτς, που εκτός περιοχής δυσκολεύεται περισσότερο και δεν έχει καμία σχέση με αυτά που κάνει εντός περιοχής και την ικανότητά του στο σκοράρισμα, και έπαιζε με ένα ψευτοφόρο, με ένα ψευτοεννιάρι, όπως για παράδειγμα είναι ο Μακ.
Κοίταξε να δεις, όλα αυτά εμείς μπορούμε να τα συζητήσουμε, σίγουρα πολύ καλύτερα τα ξέρει ο προπονητής. Εγώ αυτό που έχω να πω είναι ότι σε καμία περίπτωση, τουλάχιστον ήταν αν το έβλεπα εγώ και το, δεν θα άλλαζα καθόλου τη φιλοσοφία της ομάδος, την μέχρι τώρα. Από τη στιγμή που βλέπω θετικά πράγματα και βλέπω ότι η ομάδα προσπαθεί να βρει τον εαυτό της να ρολάρει, τότε σίγουρα η φιλοσοφία και η τακτική θα ήταν πάνω σε αυτό. Δηλαδή δεν χρειάζεται, επειδή παίζει με τον Ολυμπιακό, δεν σημαίνει απολύτως τίποτα. Πρέπει να πας εκεί με την ίδια νοοτροπία, με την ίδια φιλοσοφία για να κερδίσεις το παιχνίδι. Τώρα από εκεί και πέρα, σίγουρα θα κοιτάξει τον αντίπαλο, κάποια στοιχεία που έχει, κάποιους δυνατούς ποδοσφαιριστές, τον τρόπο που παίζει, αλλά νομίζω ότι θα είναι λάθος εμείς να προσεγγίσουμε τον Ολυμπιακό. Και ειδικότερα όταν παίζει ένα εκτός έδρας παιχνίδι, το πρόβλημα θεωρώ, όχι θεωρώ, είμαι σίγουρος για αυτό που λέω, το πρόβλημα το έχει ο Ολυμπιακός, δεν το έχουμε εμείς. Εμείς πάμε εκεί, έχουμε το προβάδισμα της πρωτιάς, είναι ένα εκτός έδρας παιχνίδι, έχουμε καλύτερη ομάδα, έχουμε πιο γρήγορη ομάδα, έχουμε καλύτερους ποδοσφαιριστές και νομίζω ότι με αυτή τη φιλοσοφία πρέπει να πάει ο ΠΑΟΚ, συν το ότι, αυτό που είπα και στην αρχή, ότι αυτά τα παιχνίδια πρέπει να βγάλουν την ψυχή, πρέπει να βγάλουν το τσαγανό, πρέπει να βγάλουν την καρδιά, γιατί είναι παιχνίδια γοήτρου, είναι παιχνίδια, όπως είπα, που πρέπει και για τον κόσμο και για την ιστορία και για τη φανέλα να δείξεις κάτι διαφορετικό. Θεωρώ και πιστεύω ότι ο ΠΑΟΚ έχει ένα προβάδισμα. Αν ο ΠΑΟΚ παρουσιαστεί συγκεντρωμένος, αποφασισμένος, τότε νομίζω ότι το παιχνίδι μπορεί να γύρει προς το μέρος μας. Εγώ περιτώ να σου πω ότι συμφωνώ 100% όμως έπεσε. Μέχρι κεραίας ότι ο ΠΑΟΚ δεν μπορεί να... Αυτός ο ΠΑΟΚ, ο φετινός ΠΑΟΚ, του Ρέι, του Μάτος, του Σαμπράνο, του Μαουρίσιο, του Κάνιας, του Τσίμιρο, του Πρίγιοβιτς, του Μακ, του Βιερίνια, του δεν ξέρω εγώ ποιον άλλο ξεχνάω, δεν μπορεί να πάει να προσαρμοστεί στο παιχνίδι αυτού του Ολυμπιακού. Πρέπει να πάει να παίξει το... λάθος, δεν το συζήτω. Γι' αυτό είπα, συμφωνώ μέχρι κεραίας. Η ερώτηση του Γρηγόρη έχει σχέση με το τι, με το τι συμβαίνει στην περιραίουσα ατμόσφαιρα για τα ψευτοεννιάρια και τα ψευτοδεκατριάρια. Λοιπόν, με την έννοια πια... Αν ήθελες τη δική μου την άποψη, γιατί δεν έχω κανένα λόγο ούτε να το έτω, τον Μπρίγκοβιτς θα τον έβαζα, δεν το συζητώ, θα τον αυτό λέει, αυτό ρωτάει ο Γρηγόρης, ότι να κάνεις, μήπως, όχι δεν είναι η άποψη του, αν μπορεί να παίξει με το Μάκ στην κορυφή για να πάρει ταχύτητα. Μα γιατί να το αλλάξει, ο Μπρίγκοβιτς είναι σήμερα ο πρώτος σκόρερ του ΠΑΟΚ και του πρωταθλήματος. Να βγάλει τον Μπρίγκοβιτς, να βάλει τον Μάκ, τον Μπρίγκοβιτς να το βάλει πότε να παίξει, με τις Λαμίες και με τις καρδίτσες. Ναι, δεν είναι λογικό. Ο ΠΑΟΚ πρέπει να πάει, πιστεύω, όπως είναι σήμερα. Όπως είναι σήμερα, αυτός είναι ο ΠΑΟΚ. Να πάει στο Καραϊσκάκης με την ενδεκάδα που θα επιλέξει ο προπονητής, χωρίς να αλλάξει κάτι σε σχέση με ό,τι βλέπαμε μέχρι τώρα. Δεν είναι η Μπαρτσελόνα ο Ολυμπιακός. Συμφωνώ 100% Κώστα. Αυτό είπα και εγώ προηγουμένως. Γιατί αυτό θα δείξει, ίσως θα δείξει μια φοβία, ίσως θα δείξει κάτι. Μπορεί να έχει κάτι σκεπτικό ο προπονητής, αλλά νομίζω και επειδή μιλήσαμε συγκεκριμένα για τον Μπρίγκοβιτς, να σου το πω και διαφορετικά. Δεν μπορεί αυτή τη στιγμή να αφήσει τον Μπρίγκοβιτς εκτός ομάδος. Πώς θα το κάνουμε. Είναι ο πρώτος σκόρερ, είναι αυτό το παιδί που σε ξελάσπωσε σε όλα τα παιχνίδια. Δηλαδή αν ήμουν εγώ Μπρίγκοβιτς ή οποιοσδήποτε, άντε μετά έλα να τον φέρεις ξανά κοντά στην ομάδα. Μ' αρέσει γιατί το λες ακριβώς όπως είναι. Ναι, τι να πούμε τώρα, να κρυφτούμε τώρα να λέμε. Δεν είναι μόνο δηλαδή ένα. Έτσι είναι. Έτσι είναι. Πώς να το κάνουμε. Βασικά επειδή έχεις παίξει μπάλα, Γιώργο, για αυτόν τον λόγο μπορείς να μας πεις και το πώς σκέφτεται και ο ίδιος ο παίκτης, άρα και το ποια είναι και η διαχείριση που θα πρέπει να κάνει ο προπονητής σκεπτόμενος και την αντίδραση του ποδοσφαιριστή. Η διαχείριση που πρέπει να κάνει ο προπονητής είναι όπως ήταν μέχρι σήμερα, μέχρι και σήμερα που μιλάμε, μέχρι Κυριακή στο παιχνίδι, ό,τι έκανε και στο προηγούμενο παιχνίδι, ό,τι πλάνο είχε, ό,τι σκεπτικό βάσει σύστημα 4-4-2, 4-3-3, 4-5, αυτό το ξέρει αυτός, ό,τι σύστημα παίζει ομάδα, έχει κάποια εργαλεία αυτή τη στιγμή που στηρίζεται πάνω σε αυτά τα εργαλεία, σε αυτά θα ποντάρει συν τα υπόλοιπα τα παιδιά να δημιουργήσει το καλύτερο δυνατό υλικό ενδεκάδος, έτσι ώστε να αντιμετωπίσει, αλλά όχι να αντιμετωπίσει τον Ολυμπιακό, να παρουσιαστεί δυνατή η ομάδα έτσι ώστε να πάει να κερδίσει. Να ρωτήσω κάτι. Πιστεύεις ότι από τον ΠΑΟΚ, με τις δυνατότητες των παικτών που βλέπουμε, γιατί ακόμα δεν έχουμε δει, είδαμε ένα δείγμα Σαμπράνο με τη Λαμία,
Ένα δείγμα Μαουρίσιο, συγγνώμη, με τη Λαμία. Ακόμα δεν έχουμε δει τον πραγματικό παίκτη. Και αυτό ισχύει και για τον Σαμπράνο. Πιστεύεις ότι έχουμε δει τον ΠΑΟΚ στο 50% των δυνατοτήτων του, πιο κάτω ή πιο πάνω? Κάπου εκεί είναι, Κώστα. Ναι, ακόμα δεν έχουμε δει. Γιατί δει αυτά τα παιδιά που. Το Μαουρίτσιο, το Σαμπράνο, το Βιερίνια. Δηλαδή, να μην σου πω εγώ Βιερίνια, ας πούμε, το δεν είδαμε όλοι, ακόμη. Δηλαδή δεν είναι σε καμία περίπτωση ο Βιερίνια που ξέραμε όταν ήταν και στον ΠΑΟΚ αλλά και στην Μπουντεσλίκα που έπαιζε. Δηλαδή πού να έρθει στα καλά το Βιερίνια, πού να έρθουν τα παιδιά. Ο Μαουρίτσιο στο τελευταίο παιχνίδι έδειξε πολύ καλά στοιχεία, αν και δεν είναι κραστές, δηλαδή όταν παίζει με τη Λαμία ο αντίπαλος, αλλά τέλος πάντων το παιδί έδειξε πολύ. Εγώ γι' αυτό πιστεύω ότι όταν αυτά τα παιδιά έρθουν στην καλή τους αγωνιστική κατάσταση, τότε ο ΠΑΟΚ πραγματικά θα δείξει και σαν ομάδα, αλλά θα ανεβεί και το επίπεδο απόδοσης της ομάδος σε τέτοιο μεγάλο βαθμό, έτσι ώστε γι' αυτό αισιοδοξούμε όλοι και λέμε ότι ο ΠΑΟΚ φέτος πραγματικά μπορεί να κάνει πρωταθλητισμό. Να κάνει μια τέτοια διαχείριση, έτσι ώστε να μπορέσει να κάνει πρωταθλητισμό μέχρι το τέλος. Μάλιστα. Δεύτερη ερώτηση. Από τον Ολυμπιακό τι έχουμε δει σε σχέση με το υλικό που έχει? Χωρίς αυτό, και δεν το λέω εγωιστικά επειδή είμαι Ολυμπιακός, και δεν υπάρχει τίποτα στον Ολυμπιακό. Αυτή τη στιγμή εγώ σαν Γιώργος Τουρσουνίδης δεν έχω δει απολύτως. Ίσως είναι ο χειρότερος Ολυμπιακός που έχει υπέρξει ποτέ σε τέτοιο. Δεν υπάρχει ούτε αρχή ούτε τέλος. Έχει κάποιους μεμονωσμένους παίχτες που αν βρεθούν στην καλή τους, αλλά δεν υπάρχει κάτι που να μπορέσει να φοβήσει τον ΠΑΟΚ. Σίγουρα όμως, απ' την άλλη υπάρχει ότι είναι και Ολυμπιακός, είναι στο Καραϊσκάκι και μπορεί να παρουστεί. Αλλά σαν ομάδα, σαν υλικό, σαν σύστημα, σαν φιλοσοφία που είχε παλαιότερα Ολυμπιακός, αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει τίποτα. Τρίτη ερώτηση, τι έχουμε δει από την ΑΕΚ? Κοίταξε, η ΑΕΚ είναι μια ομάδα, έχει μια αγωνιστική φιλοσοφία, θα έλεγα, πάμε όλοι μαζί, είμαστε μια οικογένεια, πάμε να κάνουμε την υπέρβαση. Το θετικό που έχει η ΑΕΚ για μένα είναι ότι έχει αρκετούς Έλληνες ποδοσφαιριστές και έχουν περάσει αυτή τη φιλοσοφία και την νοοτροπία. Δηλαδή έχει παιδιά που τα βλέπω, γιατί είναι άλλο το Ελληνάκι και άλλος είναι ο ξένος ο ποδοσφαιριστής. Ένα μείον, ας πούμε, που έχουμε εμείς στην ομάδα. Είναι μια ομάδα που θεωρώ όμως, πιστεύω ότι δεν μπορεί να αντέξει να κάνει πρωταθλητισμό. Κάποια στιγμή θα κάνει την κοιλιά της και δεν θα μπορέσει. Έχει και την Ευρώπη και δεν νομίζω ότι είναι η ομάδα που να μπορέσει να σε εμπνέει εμπιστοσύνη έτσι ώστε να φτάσει μέχρι το τέλος να κάνει πρωταθλητισμό. Νομίζω, θεωρώ, Κώστα, ότι και αυτό αντιστρέφει την τέτοια για τον Ολυμπιακό. Πιστεύω ότι οι δύο ομάδες που θα διεκδικήσουν το πρωτάθλημα φέτος είναι η δική μας η ομάδα και ο Ολυμπιακός. Α, την ΑΕΚ την βγάζεις? Ναι, την ΑΕΚ την αφήνω. Δεν θα αντέξει, λες? Δεν θα αντέξει, πιστεύω, να φτάσει μέχρι το τέλος, ναι. Γρηγόρη, κάτι θέλεις? Επειδή αναφέρθηκε στη σημασία που έχουν οι Έλληνες παίκτες και νομίζω ότι είναι κομβική η παρουσία Έλληνων παικτών σε τέτοια παιχνίδια, γιατί τα ξέρουν διαφορετικά. Ως παράδειγμα το φέρνω, γιατί ο ΠΑΟΚ δεν έχει και πάρα πολλούς ποδοσφαιριστές που χτυπάνε την πόρτα της δεκάδας. Θεωρείς για αυτόν τον λόγο, με βάση αυτά που είπες, ότι ο Πέλκας, ας πούμε, θα πρέπει να είναι σίγουρα βασικός, γιατί μπορεί να δώσει παραπάνω στοιχεία στην ομάδα σε ένα τέτοιο ντέρμπι? Κοίταξε, ο Πέλκας, και όχι μόνο επειδή είναι Έλληνας, νομίζω ότι και στην κατάσταση την αγωνιστική που βρίσκεται, εγώ θεωρώ ότι πρέπει να παίξει. Τα τελευταία παιχνίδια είναι πάρα πολύ καλός. Είναι ένας παίκτης που έρχεται στον γκολ. Είναι ένα παιδί δικό μας, είναι ένα παιδί που ξέρει πολύ καλά τι εστί και τι σημαίνει ΠΑΟΚ. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε έχει γίνει και ο αρχηγός του ΠΑΟΚ. Εγώ έχω εκφραστεί και πολλές φορές ότι και σαν ταλέντο, σαν ποιότητα ποδοσφαιριστή είναι πάρα πολύ καλός και νομίζω ότι και αυτός είναι ένας παίχτης που στο συγκεκριμένο παιχνίδι, για μένα, αν ρωτούσες εμένα, πρέπει να αγωνιστεί να παίξει. Να παίξει γιατί ξέρει, νιώθει τη σημασία του αγώνα, την ένταση, νιώθει το τι σημαίνει για τον ΠΑΟΚ το παιχνίδι και μπορεί και να το μεταδώσει, λες? Σίγουρα και, ναι, σίγουρα και ναι, αυτό, αλλά σίγουρα και άλλο. Αυτό, αλλά και το δεύτερο είναι αυτό που είπα προηγουμένως, ότι η αγωνιστική του εικόνα που έχουμε στα τελευταία παιχνίδια είναι πάρα πολύ καλή. Άρα το λες και λόγω της αγωνιστικής κατάστασης που, στην οποία βρίσκεται, αλλά και του γεγονότος ότι σαν Έλληνας μπορεί να, μεταδώσει να περάσει κάποια μηνύματα. Τον πιστεύεις τον Μπέλκα τόσο πολύ? Γενικότερα. Ναι, εγώ,
Εγώ προσωπικά ναι, τον πιστεύω. Τον πιστεύω γιατί το ξέρω αρκετά χρόνια το παιδί και το βλέπω και εμένα μου αρέσει γιατί είναι παίκτης που ξέρει μπάλα, ξέρει πότε θα τη δώσει, πότε θα σουτάρει, πότε... Δηλαδή, εμένα προσωπικά μου αρέσει. Ναι. Εντάξει, κάτι παραπάνω ξέρεις. Γιώργο, είναι και λίγο στα μονοπάτια σου, νομίζω, αγωνιστικά. Δηλαδή, ίσως είναι και το στυλάκι λίγο τέτοιο. Έχει πολλά πράγματα να πετύχει ακόμα, αλλά εντάξει. Μάλιστα. Γιώργο, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία καλά, και τη συζήτηση. Και εσύ να είσαι καλά. Καλό μεσημέρι. Καλό Σαββατοκύριακο. Και να ευχηθούμε καλή επιτυχία και είναι σημαντικό το παιχνίδι. Ας μην ξεχνάμε ότι είναι πάλι τρεις βαθμοί, αλλά πάντα ένα παιχνίδι Ολυμπιακού ΠΑΟΚ έχει τεράστια σημασία. Δεν είναι μόνο οι βαθμοί που συλλέγεις από ένα τέτοιο παιχνίδι, είναι το κύρος που αποκτάς με μια νίκη στο Καραϊσκάκης και πολλά ακόμα. Έτσι ακριβώς. Καλό μεσημέρι, καλό Σαββατοκύριακο. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ. Γεια σου, Γρηγόρη, είσαι έτοιμος? Ναι, 100%. Ωραία. Αποχαιρετούμε λοιπόν την εκπομπή, αποχαιρετούμε την εβδομάδα. Να είσαι καλά, καλό Σαββατοκύριακο. Θα πρώτα Θεός για να είμαστε... Να θυμίσουμε απλά και συγγνώμη που σε διακόπτω. Βεβαίως, δεν με διακόπτω. Εννοείται ότι αυτό το Σαββατοκύριακο είναι αφιερωμένο σε αυτή την αναμέτρηση. Θα μεταβληθεί ως ένα βαθμό και λίγο το πρόγραμμά μας. Θα δώσουμε pre-game από την αναμέτρηση με όλο το ρεπορτάζ από το τι θα συμβεί εκεί, κανονικά περιγραφή του παιχνιδιού και εννοείται και οι δηλώσεις των πρωταγωνιστών μετά θα βρεθούμε κανονικά στον Πειραιά, οπότε ας είναι συντονισμένος ο κόσμος γιατί νομίζω ότι θα έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και λόγω της ιδιαιτερότητας της αναμέτρησης αλλά και γιατί θα κάνουμε και εμείς ένα πολύ μεγάλο μαραθώνιο ενημέρωση για να τα μεταφέρουμε όλα. Θα είσαι γουρλής? Να σου πω την αλήθεια ότι επειδή τελευταία χρόνια πηγαίνω αρκετά συχνά για περιγραφή στο Καραϊσκάκι, τα αποτελέσματα μιλούν από μόνα τους. Οπότε θες πληρωμένη απάντηση πάλι. Ποιο αποτέλεσμα μιλάς, εκεί που έβαλες δύο γκολ με το Βαρέλα? Όχι, στο Βαρέλα... Για το προπέρσινο. Όχι, μου με χρεώνεις αποτελέσματα. Αρνητικά στο Βαρέλα απουσίασα. Α, δεν ήσουν? Ναι, ναι. Α, του κάτσε, δεν σε χρεώνω. Άρα είδες νίκη με Αναστασιάδη. Στον πάγκο. Ναι. Περέιρα Κλάους, σωστά. Ναι, ακριβώς. Την επόμενη χρονιά είδες ισοπαλία με Τούντορ. Ναι, έχω δει ισοπαλία, σωστά. Και πέρσι στην Ήτα έλειπες. Τυχαίο, δεν νομίζω. Μάλιστα. Οκ. Okay. Εντάξει. Λοιπόν, καλό Σαββατοκύριακο. Καλή δουλειά να έχεις και το Σάββατο και την Κυριακή στο Καραϊσκάκης. Και καλό μεσημέρι.